χώρια είναι μια γεωγραφική ενότητα χωριών όπως τα ζαχαροχώρια. Η διαφορά είναι ότι αυτά δεν τα έχει ανακαλύψει πολλοί κόσμος και κρύβουν ακόμα πολλά μυστικά. Τελευταία όμως έχει αρχίσει να παρατηρείται μια κίνηση, όχι μόνο τουριστική. Πρώτοι από όλους, οι ίδιοι τζουμερκιώτες ανακαλύπτουν ξανά τον τόπο τους και έρχονται εδώ τρέχοντας από τις πόλεις. Τα τζουμέρκα είναι τόπος που δύσκολα ξεχνιέται. Για παράδειγμα, ο Γιώργος Μεράτζας, ο γνωστός τραγουδιστής που μετά από χρόνια στην Αθήνα έκανε το όνειρό του πραγματικότητα. Έφτιαξε αυτόν εδώ τον ξενώνα και έβαλε το ένα του πόδι πάλι εδώ, στον οικισμό Τσόπελα, όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε. Αυτό που κάνει το ταξίδι μου στα τζουμέρκα ξεχωριστό είναι οι άνθρωποι που γνωρίζω σε αυτή την απίθανη γωνιά της Ελλάδας. Ο Γιώργος, που τραγουδούσε με μεγάλα ονόματα του ελληνικού πενταγράμμου, έχει αφήσει εδώ και χρόνια τις συναυλίες και η χαρά της ζωής του είναι να έρχεται όσο πιο συχνά μπορεί στον ξενώνα του στον οικισμό Τσόπελα. Οι ταξιδιώτες που τον επισκέπτονται γίνονται αιώνιοι φίλοι. Γιώργο, χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω, που βρίσκομαι εδώ, γιατί είσαι ένας άνθρωπος που έκανε το όνειρό του πραγματικότητα. Πραγματικά και εμένα με χαροποιεί αυτό, έστω και αν το έκανα όχι τότε που το σκέφτηκα, αλλά μερικά χρόνια μετά. Πότε πρώτο σκέφτηκες να κάνεις ένα τέτοιο χώρο? Όταν ήμουν στην τρίτη γυμνασίου. Κοίτα, τα όνειρα δεν έχουν ημερομηνία λήξεως. Όχι, δεν έχουν. Και σε θαυμάζω ιδιαίτερα γιατί σ' αρέσει η φύση. Πολύ. Έχεις μια αγάπη για τη μουσική. Την είχα και θα την έχω πάντα. Τώρα είμαι εραστής, πριν ήμουν επαγγελματίας. Και με τη μαγειρική δεν τα πας και άσχημα. Όχι, καθόλου άσχημα, και μάλιστα όσο περνάνε τα χρόνια, όλο και πιο πολύ μου αρέσει. Κυρίως για να τρώνε οι φίλοι μου. Ωραία, και εμείς σήμερα τι θα μαγειρέψουμε? Προβατίνα Bloom. Bloom? Ναι. Τι είναι αυτό, δεν το έχω ξανακούσει. Κανονικά θα μπορούσαμε να τη πούμε όπως παλιά, γιαχνή. Προβατίνα γιαχνή. Προβατίνα Bloom, λοιπόν. Έχουμε εδώ την προβατίνα σκουρόχρωμη. Πάντα, αφού είναι μεγάλη. Είναι μια ηλικία, είναι όρημη. Τουλάχιστον είναι 3 ετών. Πολύπλοκη γευστικά. Η προβατίνα που θα μαγειρέψουμε απόψε πρέπει να είναι βαρεμένη στο μαστάρι. Και αυτό μπορεί να συμβεί από κάποιο χόρτο ή από κάποιο λόγο ψυχολογικό. Και τι, αυτό είναι καλό? Δεν παράγει γάλα, έτσι, δεν μπαίνει στη διαδικασία να έχει όλα αυτά που πρέπει να για να μείνει έγκυος. Τρέφεται δηλαδή και παχαίνει για να μπορεί να μας ταΐσει. Και πού τις βρίσκεις αυτές εδώ πέρα? Παραγγελία, σε παρακαλώ. Παραγγελία στα βουνά. Ωραία. Και την προβατίνα θα τη φτιάξουμε με μακαρόνι. Τρίπιο μακαρόνι. Νούμερο 5. Νούμερο 5, το μικρότερο τρίπιο μακαρόνι. Πώς ξεκινάμε, Γιώργο? Πρώτα να ζεματίσουμε την προβατίνα. Να την ξαφρίσουμε. Βεβαίως. Για λόγους υγιεινής διατροφής. Και για να φύγει αυτή η έντονη γεύση. Ακριβώς, ακριβώς. Τη βάζουμε λοιπόν σε βραστό νερό για πόση ώρα? Περίπου να βράσει 3 λεπτά. Και μετά? Θα τη βγάλουμε, θα την ξεπλύνουμε πεντακάθαρα και θα αρχίσει η διαδικασία του σκοταρίσματος. Ζεματισμένη, πλυμένη, περιποιημένη, μόσχο πλυμένη. Αυτό είναι. Πρώτα όμως λάδι. Λάδι στην κατσαρόλα. Λάδι στην κατσαρόλα. Με τομάτι. Αυτό ήταν. Μ' αρέσει ο θόρυβος αυτός. Το τσιρτσίρισμα. Αυτό. Για εξού και τσιγαρίζω. Έχει μπει στην κατσαρόλα η προβατίνα. Αυτό τώρα το σοτάρισμα. Ανακατεύουμε κανονικά λίγο να πάρει. Η φωτιά μας είναι κανονική και κόβουμε γρήγορα από πάνω το κρεμμυδάκι, γιατί χωρίς κρεμμύδι προβατίνα δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Αυτό είναι. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό, τώρα μπήκε το κρεμμύδι. Τι έχει σειρά? Αλάτι χοντρό. Θαλασσινό. Νόστιμο, υγιεινό. Μετά? Πιπέρι μαύρο. Πιπέρι. Πιπέρι, καταπληκτικό. Και εδώ βλέπω γαρίφαλο. Ωραίο. Μόνο όμως 2 κόκκους. 2 κομματάκια. 1, 2. Το δεντρολίμανο. Μένει αυτό στο τέλος. Λίγα φύλλα από το δεντρολίμανο. Δίπλα εδώ στο σπίτι το πατρικό. Ωραία. Λίγο ανακάτεμα ακόμα. Και σειρά. Και στο τέλος θα βάλουμε την πολύ όμορφη ντομάτα από τον κήπο. Ορεινή ντομάτα, Καμιά σχέση με αυτές που είναι χαμηλά στον κάμπο.
κοκκινήσει το φαγητό, θα βράσει μέσα η προβατίνα στην ντομάτα. 5 κουτάλιες. Αυτό. Όχι πολύ έτσι να γίνει πολύ κόκκινη. Όχι, όχι, ποτέ δεν κάνει να γίνει κόκκινη. Ανακατεύουμε. Και τώρα θα τη σκεπάσουμε με νερό ζεστό. Να σκεπάσει την προβατίνα το νερό. Για να βράσει καλά, να μαλακώσει. Καλά. Πόση ώρα θέλει βράσιμο? 1:40 για να υποδεχτεί τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια στο τέλος. Αυτό είναι. Την αφήνουμε να βράσει. Να τη σκεπάσουμε. Πανεύκολη συνταγή. Πολύ. Για να κάνετε μπλουμ την προβατίνα στο σπίτι χρειάζεστε 500 γραμμάρια μακαρόνια νούμερο 5, 1,5 κιλό προβατίνα, στίφος και λαιμό, 2 ντομάτες, 2 φρέσκα κρεμμυδάκια, 2 καρφάκια γαρίφαλο, φύλλα δεντρολίβανου, ελαιόλαδο, χοντρό αλάτι και μαύρο πιπέρι. Για τις λεπτομέρειες της συνταγής μπείτε στο site μας mamacucina.tv. Πέρασε η ώρα, η προβατίνα έβρασε. Και θα τη βγάλουμε τώρα ευτύχη στην πιατέλα για να ρίξουμε τα μακαρόνια. Βγάζουμε την προβατίνα στο πιάτο και στο ζουμί, στο νερό μέσα βράζουμε τα μακαρόνια. Κάποιος να πάει να φωνάξει τον πατέρα. Μπορώ να σου το πω αυτό? Τι εννοείς? Ότι όταν η μάνα ετοίμαζε λοιπόν την προβατίνα αυτή, ο πατέρας ήταν στο καφενείο όταν ήταν στο χωριό, γιατί συνήθως έλειπε. Και έλεγε η μάνα, πήγαινε παιδί μου να φωνάξει τον πατέρα σου, θα ρίξουμε τα μακαρόνια. Γιατί τρώγεται μόλις γίνει. Δεν κρυώνει και το ζεσταίνομαι. Πήγαινε εγώ λοιπόν στο καφενείο και έλεγα, πατέρα, η μάνα έριξε τα μακαρόνια. Ο πατέρας γρήγορα πλήρωνε το λογαριασμό στο καφενείο και ερχόταν στο σπίτι για να στρώσει η μάνα το φαγητό. Αυτό ήταν δηλαδή το συνθηματικό. Αυτό. Έπεσαν τα μακαρόνια στο νερό. Για να τα φάμε με το που βγουν. Πόση ώρα θέλουν? 13 λεπτά, 14. Και η εμπειρία μας λέει πώς θα να βάλουμε. Και τα μακαρόνια θα βράσουν μέσα σε αυτό το ζουμί, θα πάρουν όλη τη γεύση από την προβατίνα, από το κρεμμύδι, από τα μυρωδικά. Καταπληκτικό. Θαύμα. Έτοιμα και τα μακαρόνια. Τα βγάζουμε 2 λεπτά νωρίτερα, να έχουν λίγο ζουμάκι, να τα σερβίρουμε και να το πιούν το ζουμάκι τους σερβιρισμένα τα καημένα. Πρέπει να είναι al dente. Ακριβώς. Αυτό είναι. Έβρασε η προβατίνα μόνη της, έβρασαν και τα μακαρόνια και αυτά μόνα τους και τώρα ήρθε η ώρα να ανταμώσουν. Να τα σμίξουμε. Η προβατίνα δεν μπορεί κανείς να αντισταθεί. Γιώργο, είναι υπέροχα, αλλά μην νομίζεις ότι θα μας ξεφύγει με μια συνταγή. Δεν θέλουμε μόνο μαγειρική από σένα, θέλουμε και τραγούδι. Θα σου πω ένα τραγούδι της Ξενιτιάς, γιατί η Ήπειρος και η Ξενιτιά πάνε αντάμα. Όχ, τώρα στα χωρίσματα, ελάγε μου να φιληθούμε. Όχ, γιατί έχουμε ζωή και θάνατο, ποιος ξέρει μου κι ανταμώθουμε. Αχ, ποιος ξέρει μου κι ανταμώθουμε. Έλα που σε